Έλα, γράφουμε. Περίμενε. Πάμε πλάι από το φράχτη, Πήγαινε εσύ προς τα Γιάννη. Έλα, αυτός του δίνει ο άλλος. Δεν μπορούσα να ξεκλειδώσω. Πάμε. Εντάξει είσαι. Ναι. Προσπαθούσα να ξεκλειδώσω για να βάλω το τέτοιο. Το ποδήλατο μου. Γιατί είσαι κλειδωμένη η μπουκάλα? Όχι ρε, τα πετάλια. Α, Ίσως έπρεπε να είχα κλειδώσει το ένα πετάλι μόνο. Να κλειδώσω. πάμε. Παιδιά, αυτά είναι... Πάμε στο πρόγραμμα, Πάλι καλά που δεν χτύπησες, τίποτα άλλο μην λέμε. Hit it! Έλα. Έφυγες.